Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο Forget Me Not, διαδικτυακό σεμινάριο webinar. Αυτή η εγγραφή είναι διαθέσιμη στους ενδιαφέρονται για το Forget Me Not πρόγραμμα. Το πρόγραμμα αυτό χρηματοδοτήθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω του προγράμματος Erasmus+, για την υποστήριξη της εκπαίδευσης και της κατάρτισης, της νεολαίας και του αθλητισμού στην Ευρώπη. Για να μάθετε περισσότερο για το Erasmus+, απλά πατήστε στην αναζήτηση Erasmus+, ή επισκεφτείτε την επίσημη σελίδα του προγράμματος. Το πρόγραμμα χρηματοδοτήθηκε στο πλαίσιο της βασικής δράσης 2, που είναι στρατηγικές συμπράξεις στο τομέα επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης. Το πρόγραμμα είναι το αποτέλεσμα της συνεργασίας 5 οργανισμών από 5 διαφορετικές χώρες, συγκεκριμένα το Education στο Ηνωμένο Βασίλειο, το WBS Training στη Γερμανία, το UDAF de la Santa στη Γαλλία, το English Unlimited Πολωνία και το Emphasis Center στην Κύπρο. Ο στόχος του προγράμματος ήταν να σχεδιάσουμε την πλατφόρμα Forget Me Not, η οποία είναι ένα ηλεκτρονικό εργαλείο για τη δημιουργία ψηφιακών αναμνήσεων. Αυτές οι αναμνήσεις μπορούν να χρησιμοποιηθούν στην θεραπεία μέσω της αναπώλησης σε ανθρώπους που πάσχουν από διάφορες μορφές άνοιας. Είναι το ψηφιακό ισοδύναμο μιας φυσικής συλλογής αναμνήσεων που περιέχει προσωπικές αναμνήσεις του πάσχοντα από άνοια. Όλα τα αποτελέσματα του προγράμματος μπορείτε να τα βρείτε στην ιστοσελίδα μας. Υπάρχουν 3 τύποι μαθησιακών πόρων: 5 εκπαιδευτικές ενότητες, 5 βίντεο που παρουσιάζουν τη χρήση του Forget Me Not στην πράξη και 5 διδακτικά σεμινάρια σε όλες τις γλώσσες των εταίρων. Το πρόγραμμα απευθύνεται σε επαγγελματίες και άτυπους φροντιστές. Το Forget Me Not μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε μια προς μια συνέδρια μεταξύ ενός φροντιστή και ενός ατόμου που πάσχει με άνοια στο σπίτι του, καθώς επίσης και σε ομαδικές συνεδρίες σε επίσημα κέντρα φροντίδας. Άτυποι φροντιστές, όπως τα μέλη της οικογένειας ή και φίλοι που προσέχουν κάποιο άτομο που πάσχει από άνοια, μπορούν να βοηθήσουν τον πάσχοντα, δημιουργώντας γι' αυτόν μια συλλογή αναμνήσεων, προσθέτοντας περιεχόμενο για αναπώληση. Και οι δύο ομάδες στόχοι μπορούν να αποφεληθούν από το Forget Me Not πρόγραμμα κατάρτισης. Τώρα ας επισκεφτούμε την ιστοσελίδα του Forget Me Not. Η ιστοσελίδα περιέχει όλα τα αποτελέσματα του προγράμματος και επίσης μπορείτε να έχετε πρόσβαση σε όλες τις γλώσσες. Το παρόν σημερινό είναι σε ελληνικά. Μπορείτε να βρείτε περισσότερες πληροφορίες για το πρόγραμμα, για τους συνεργάτες, καθώς επίσης μπορείτε να αποθηκεύσετε και τους σπόρους που αναπτύχθηκαν στο πλαίσιο του προγράμματος. Στη συνέχεια μπορείτε να βρείτε τα νέα του προγράμματος, καθώς επίσης και να έρθετε σε επικοινωνία μαζί μας σε όποια γλώσσα επιθυμείτε. Μπορείτε να μας ακολουθήσετε στο Facebook και στο Twitter. Στην ιστοσελίδα μπορείτε να αποθηκεύσετε τις 5 εκπαιδευτικές ενότητες. Στην ενότητα 1 δίνετε μια επισκόπηση της άνοιας, των μορφών της και πώς να τις προσεγγίσετε. Στην ενότητα 2 παρουσιάζεται η ευαισθητοποίηση στον τομέα της φροντίδας με βάση την κουλτούρα. Η ενότητα 3 επικεντρώνεται στη θεραπεία αναπώλησης και παρουσιάζεται η έννοια της συλλογής αναμνήσεων φυσικής αναντιψηφιακής προσέγγισης. Η 4η ενότητα δίνει λεπτομερείς οδηγίες για τη χρήση της συλλογής αναμνήσεων, δημιουργώντας μνήμες. Στην ενότητα 5 παρουσιάζονται διαφορετικά σενάρια για τη χρήση της συλλογής αναμνήσεων στην πράξη. Τα βίντεο μπορείτε να τα βρείτε και στην ιστοσελίδα και επικεντρώνονται σε διαφορετικά θέματα. Το πρώτο διερευνά την αναπώληση και τα ωφέλη από τη χρήση του Forget Me Not. Το δεύτερο παρουσιάζει πώς μπορεί ένα άτομο να χρησιμοποιήσει το Forget Me Not για να ηχογραφήσει τις αναμνήσεις του, για να εξιστορήσει την ιστορία της ζωής του. Το τρίτο παρουσιάζει έναν ανεπίσημο εκπαιδευόμενο φροντιστή, ο οποίος λαμβάνει υποστήριξη για την κατανόηση των αποτελεσμάτων του έργου. Το τέταρτο βίντεο επικεντρώνεται σε έναν αυτοδίδακτο ανεπίσημο φροντιστή και το πέμπτο βίντεο παρουσιάζει πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί το Forget Me Not σε μια ομαδική συνεδρία αναπώλησης με εκπαιδευόμενο επαγγελματία φροντιστή. Τα βίντεο υπάρχουν στις ακόλουθες 5 γλώσσες: αγγλικά, γαλλικά, γερμανικά, ελληνικά και πολωνικά. Τα διδακτικά σεμινάρια παρουσιάζουν όλα τα αποτελέσματα του προγράμματος και πώς μπορεί να τα χρησιμοποιήσετε. Τώρα ας εξερευνήσουμε την πλατφόρμα που είναι το κύριο αποτέλεσμα του προγράμματος.
Μπορείτε να μπείτε στην πλατφόρμα από αυτή τη διεύθυνση του forgetmenotdigital.com. Αν είστε νέοι χρήστες στην πλατφόρμα, μπορείτε απλά να κάνετε κλικ στην εγγραφή. Να βάλετε το όνομά σας, το επώνυμο, μια διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και να δημιουργήσετε έναν κωδικό πρόσβασης. Αν έχετε ήδη λογαριασμό, κάντε κλικ στο κουμπί «Σύνδεση». Πληκτρολογήστε τη διεύθυνση του ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και τον κωδικό πρόσβασής σας και μπείτε στο προφίλ σας. Μπορείτε να περιηγηθείτε στις οδηγίες σε όλες τις γλώσσες. Υπάρχουν πολλά χρήσιμα άρθρα σχετικά με την πρακτική χρήση της πλατφόρμας. Έχετε τη δυνατότητα να δημιουργήσετε αναμνήσεις προσθέτοντας μια μνήμη εδώ. Για παράδειγμα, κάντε κλικ στην προσθήκη ανάμνησης. Τίτλος. Τα γενέθλια του Γιάννη. Αποθήκευση. Μπορείτε να ανεβάσετε μια εικόνα. Πατήστε αποθήκευση. Μπορείτε να τη σχολιάσετε. Επίσης μπορείτε να προσθέσετε ένα κείμενο. Όπως για παράδειγμα, τα γενέθλια του Γιάννη ήταν μία όμορφη και ξεχωριστή μέρα. Βεβαίως μπορείτε να γράψετε περισσότερα λόγια. Αποθήκευση κειμένου. Στη συνέχεια μπορείτε να ενσωματώσετε ένα σύνδεσμο YouTube και να τον σχολιάσετε στην περιγραφή, καθώς επίσης και έναν ήχο. Μπορείτε στις κατηγορίες να βάλετε το έγινε το 2010, καθώς επίσης να σημειώσετε ότι περιλαμβάνει ανθρώπους, φίλους και συγγενείς. Κάθε φορά που βάζετε κάτι, βγαίνει αυτό το πράσινο εικονίδιο που σας ενημερώνει την εξέλιξη του αιτήματός σας. Αυτή την επιλογή θα σας τη δείξω σε λίγο. Στη συνέχεια κάνουμε επιστροφή στις αναμνήσεις. Εδώ παρουσιάζονται όλες μου οι αναμνήσεις. Αυτή η ανάμνηση ήταν μια δοκιμαστική. Πατάω πάνω στην επεξεργασία μνήμης, πηγαίνω κάτω και πατάω διαγραφή αυτής της μνήμης και όλων των αντικειμένων. Είστε σίγουρος? Ναι. Και τη διέγραψα. Εδώ είναι οι αναμνήσεις που έχω δημιουργήσει. Εδώ παρουσιάζεται ένας γάμος τη δεκαετία του 50, καθώς επίσης και ένα βίντεο που έχω βρει. Αν θέλω να βρω μια συγκεκριμένη ανάμνηση, χρησιμοποιώ το φίλτρο μνήμης. Για παράδειγμα, βάζω χρονικές περιόδους 1950. Πατάω το φίλτρο. Η μόνη μνήμη που θα εμφανιστεί είναι αυτή. Αν κάνω κλικ στο 2010, πατάω το φίλτρο και θα εμφανιστεί η μνήμη των γενεθλίων που μόλις φορτώσαμε. Το Forget Me Not σας δίνει τη δυνατότητα να προσκαλέσετε συνεργάτες και αυτοί οι συνεργάτες θα έχουν πρόσβαση στο λογαριασμό σας. Θα έχουν είτε πλήρη πρόσβαση είτε θα έχουν μερική πρόσβαση. Μπορούν να προσθέσουν μνήμες εκ μέρους σας, οπότε αν έχετε οικογένεια που ζει μακριά, μπορεί να έχει πρόσβαση στο λογαριασμό σας και να προσθέτει μνήμη για εσάς. Όταν σταματήσετε να κοιτάτε τις μνήμες, απλά κάντε κλικ στο κουμπί αρχική σελίδα και πατήστε αποσύνδεση. Υπάρχουν πολλά ωφέλη για με το Forget Me Not. Παρατηρήσαμε ότι βελτιώθηκε η διάθεση και η ευημερία των ασθενών, διαγείρει τις αναμνήσεις τους, επίσης δημιουργείται μια κληρονομιά για το μέλλον και τις επόμενες γενιές. Αυτές οι μνήμες δεν θα χαθούν. Βοηθά τον ασθενή να διατηρήσει την αίσθηση της προσωπικής ταυτότητάς του, αλλά και βελτιώνει τη συμπεριφορά των φροντιστών μέσω της καλύτερης γνώσης του ατόμου. Βρήκαμε ότι
Οι συνεδρίες αναπόλυσης είναι πιο ευχάριστες όταν βασίζονται στην ψηφιακή υποστήριξη. Ασθενείς διασκεδάζουν πραγματικά την αλληλεπίδραση με την οθόνη και σε ορισμένες περιπτώσεις οι άνθρωποι σε πρώιμα στάδια επιθυμούν να χρησιμοποιούν ήδη τους υπολογιστές. Εκτιμούν ότι είναι ένα μυθιστόρημα και ένας ευχάριστος τρόπος καταγραφής βασικών συμβάντων και την επαγγελματικότητα τους τώρα. Τα αποτελέσματα του έργου μπορούν να χρησιμοποιηθούν με διάφορους τρόπους. Μπορεί να είναι μέρος των δομημένων μαθημάτων που εκτελούνται από παρόχους επαγγελματικής εκπαίδευσης, μπορούν να χρησιμοποιηθούν στην αυτοεκπαίδευση ή μπορούν να είναι μέρος της στήριξης των φροντιστών στις ομάδες. Μπορείτε να έχετε πρόσβαση σε όλους τους πόρους μέσω της ιστοσελίδας μας στο projectforgetmenot.weebly.com και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την πλατφόρμα με την επίσκεψη στο forgetmenotdigital.com. Θα θέλαμε να ακούσουμε από εσάς, γι' αυτό χρησιμοποιήστε τη φόρμα επικοινωνίας στην ιστοσελίδα και ενημερώστε μας πώς εσείς χρησιμοποιήσατε το Forget Me Not. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.